Ή δεν παίρνω μια ανάσα και θέλω να το κάνω κατευθείαν με το που γύρισα. Συγγνώμη που βαριά να συχνάζω, αλλά ανέβηκα 3 όροφους σκάλες. Για όσους δεν το έχετε καταλάβει, είμαι στο Βουκουρέστι, στη Ρουμανία, στην πρωτεύουσα της Ρουμανίας, σε αυτή την εξαιρετική πόλη, τη μοναδική χώρα. Όχι, ανέβηκα τη σκαλιά. Όχι, μου ανεβαίνει το σνίτσελ που έφαγα το μεσημέρι. Γιατί είμαι ανυπόμονος. Σήμερα το βράδυ είπα δεν θα βγω. Βγήκα όλη μέρα. Και τα κρασιά μου τα ήπια, και τον τουρισμό μου τον έκανα. Είχα πρόγραμμα. Οπότε αποφάσισα να φάω 1/10 αυτό που θα έτρωγα πηγαίνοντας για ποτά στο σούπερ μάρκετ για να δω τι έχουν εδώ παράξενο, ιδιαίτερο, διαφορετικό οι αδέρφοι οι Ρουμάνοι στην Mother Romania. Τουλάχιστον ηρέμησε λίγο η αναπνοή μου. Νομίζω στην αρχή είχατε αγχωθεί λίγο μαζί μου. Από πού να ξεκινήσω? Από τα αλμυρά. Κάτι που έχουμε κι εμείς. Το πήρα για ασφάλεια. Αχ, μυρίζει τόσο ωραίο αυτό το νατ. Δεν ξέρω, πίνατ τι είναι. Πίνατ είναι. Ίδιο με τα δικά μας, λίγο πιο πολύ αέρα έχει μέσα, αλλά αυτό είναι ανάλογα την εταιρεία. Δεν είναι ανάλογα τη χώρα. Το μπούκοσον αέρα όμως, από την ίδια εταιρεία. Και είναι, λέει, ελληνική. ASMR, κοιμηθείτε με αυτό το ήχο. Ακούστε αυτό το ήχο και κοιμηθείτε. Τυρί μυρίζω. Έχει αυτόν που αυτός ο τίγρης, όποτε τον βλέπω, νομίζω ότι θα παίξει τυρί. Quality and taste. Produced in cereale ne modificate generic. Ne modificate genetic. Αυτό δεν μου αρέσει γιατί μου κάνει λίγο genetic τροποποιημένtic. Και δεν το θέλω. Θα μου πεις, τώρα αυτό σε πείραξε. Οι βότκες από τα Σκόπια που έχεις πει τόσα χρόνια. Και λίγο θυμίζει. Καλή, μήπως είναι από αυτά που μυρίζει το μόριο του καθενός. Λοιπόν, είναι όντως τροποποιημένα. Υπάρχει μια τροποποίηση, τη νιώθεις τρώγοντάς το, νιώθεις τροποποίηση. Γιατί συνεχίζω να τρώω? Κάτι καλό έχει η γεννητική. Κάτι πολύ καλό η γεννητική τροποποίηση. Τώρα λοιπόν, δεν θέλουμε έτσι λίγο να διώξουμε τη γεύση. Και τι θα κάνουμε, θα πιούμε νερό? Όχι. Νερό πίνουν, άμα θέλω να πάω να κάνω μαραθώνιο θα πιω νερό. Τώρα τι θα πιω? Cherry. Δεν είναι βυσσινάδα. Κοκακόλα είναι. Τώρα το flavor εγώ δεν το πιάνω. Δεν καταλαβαίνω. Και τώρα μια αποκάλυψη θα κάνω. Πήρα κάτι πολύ απλό και πολύ κλασικό. Γενικά, κοιτάξτε, δεν την πάω τη ζωή μου στα άκρα, οπότε έχω πάρει πάρα πολύ. Δεν θα το κάνω αυτό, τι θέλω θα πάρω. Η πατατίνα κλάσικα. Κοιμηθείτε με το ASMR. Βάλτε το μωρό σας να κοιμηθεί με αυτόν τον ήχο το ASMR. Πατατίνα κλάσικα είναι στα όλα της κλάσικα. Βέβαια, με βλέπετε, δηλαδή με βλέπεις άμα θέλεις, δεν είναι... Είναι πολύ υψηλοκομμένη. Μοιάζουν με τα βουλγάρικα. Είναι ίδια με τα βουλγάρικα, μάλλον είναι η ίδια εταιρεία, δίπλα-δίπλα είναι. Λέγεται να πάρουμε παραπάνω φορτηγά. Ωραίο, ωραίο. Τώρα πάμε στα γλυκάκια. Παράξενο ή κανονικό? Είχα όμως και εγώ προσδοκίες. Περίμενα ότι η τσέρι κοκακόλα θα είναι βυσσινάδα. Αλλά ας έπαιρνα βυσσινάδα, αν ήθελα. Dare, λοιπόν, λέει κόκοα, βάφλα, with cocoa cream, δηλαδή θα πήξουμε στην κόκοα. ASMR. Ανοίγει. Έλα, εντάξει, έχουμε και εμείς από αυτά. Αλλά είναι όλο κόκοα. Κόκοα στη Δευτέρα. Κανονικό. Πάμε στην πρωταγωνίστρια. Ρολό σερεάλε τσου γκλατζούρα ντε κακάο. Δεν μπορώ να κοιμηθώ σήμερα το κακάο. Και έτσι. Ελπίζω να μην το είδατε. Ακούστε, εδώ είναι το καλό το ASMR. Και δείτε τώρα.
Τα βάζω και στα αυτιά μου. Αντικαθιστώ τα σκουλαρικάκια μου αυτά και τα κάνω καβέ. Λουπ. Ας το καλό σου, ρε. Πω. Με αυτό είναι σε 700 κιλά. Δεν μπει εμπάς να μου πει το άφησα βρώμικο. Και είναι σε 500 κιλά, δεν το καταλαβαίνεις. Αχ, τι ωραίο ήταν αυτό. Πολύ ωραία ιδέα είχα. Χάρηκα που ήσασταν σε αυτό μαζί μου. Πάει, καλή νύχτα. Όχι, εντάξει, δεν έκλεισα καλά. Θα το κλείσω αλλιώς. Τι ωραία που ήσασταν εδώ μαζί μου. Παρεούλα. Πάω να συνεχίσω να βλέπω σειρούλα τρώγοντας κανονικά αυτά που έτρωγα τόση ώρα μαζί σας. Bye!